Η εταιρεία μας, σε συνεργασία με την SenseApp ΑΕ, εγκατέστησε ένα πλήρως αυτοματοποιημένο σύστημα διαχείρισης και εχνηλασιμότητας των αποθεμάτων της, βασισμένο στην τεχνολογία RFID. Σε αυτή την προσπάθεια, η εταιρεία αποσκοπούσε στην επιτάχυνση και εντατικοποίηση των βασικών διαδικασιών που εμπλέκονται στο κύκλωμα της αποθήκης, δηλαδή των διαδικασιών παραλαβής, συλλογής, συσκευασίας, αποστολής και απογραφής. Στην μείωση του κόστους τεκμηρίωσης των προαναφερθέντων διαδικασιών και τέλος, στον δραστικό περιορισμό του παράγοντα του ανθρώπινου σφάλματος, ο οποίος, όπως εμπράκτως απεδείχθη, δημιουργούσε κατά το παρελθόν μία αμιληταία οικονομική ζημία στην εταιρεία. Η διαδικασία προετοιμασίας των ετικετών RFID αποτελεί τη βάση του όλου συστήματος. Οι ετικέτες, πέραν των ειδικών τεχνικών χαρακτηριστικών που σχετίζονται με τη δυνατότητα ανίχνευσής τους από κεραίες του συστήματος RFID, πρέπει να αποτυπώνουν με ευανάγνωστο και κομψό τρόπο την απαραίτητη πληροφορία, όπως είναι το μέγεθος, το χρώμα, η τιμή, και να έχουν τις κατάλληλες διαστάσεις, να είναι ανθεκτικές και κυρίως να έχουν το χαμηλότερο δυνατό κόστος. Οι ετικέτες χαρακτηρίζουν μοναδικά το ρούχο πάνω στο οποίο προσαρτώνται και χρησιμεύουν στην αυτόματη καταμέτρηση των ρούχων μέσω των κεραιών RFID, κατά την παραλαβή, την αποστολή, την απογραφή. Χρησιμεύουν στον αυτόματο έλεγχο της ορθότητας της συλλογής και συσκευασίας των ρούχων, στην ταυτοποίηση της αυθεντικότητας του ρούχου σε περίπτωση επιστροφών από πωλήσεις, κυρίως μέσω ηλεκτρονικού καταστήματος, στην ενεργοποίηση πολυμεσικών εφαρμογών προώθησης στα σημεία λιανικής, όπως είναι η υπηρεσία διαδραστικής οθόνης ή η υπηρεσία έξυπνης προσθήκης, στην ταχεία και γρήγορη απογραφή των ρούχων στα ράφια ή στις προθήκες των σημείων λιανικής πώλησης. Αξίζει να σημειωθεί ότι με την προσθήκη του κατάλληλου μαγνητικού μηχανισμού είναι δυνατή η χρήση της ετικέτας RFID για αντικλεπτική προστασία στα σημεία λιανικής πώλησης. Σε αυτή την περίπτωση, οι ετικέτες επιστρέφονται από τα σημεία και ξαναχρησιμοποιούνται στην παραγωγή. Επιλέξαμε την τεχνολογία RFID σε συνδυασμό με κωδικοποίηση barcode 2 διαστάσεων τύπου Data Matrix, όχι μόνο γιατί εξυπηρετεί με τον καλύτερο τρόπο τους σκοπούς που μόλις προανέφερα, αλλά και διότι επιτρέπει αφενός την ενεργοποίηση μιας νέας σειράς υπηρεσιών προωθητικού κυρίως χαρακτήρα στα ιδιόκτητα και όχι μόνο σημεία ελληνικής της εταιρείας, και αφετέρου δίδει την δυνατότητα εχνηλασιμότητας των προϊόντων μας ως αυτοτελείς μονάδες με αυτόνομο ιστορικό, γεγονός το οποίο βοηθά ιδιαίτερα στην αντιμετώπιση σφαλμάτων παραγωγής και στην κοστολόγηση των ρούχων. Από τεχνικής απόψεως, όλα αυτά επιτυγχάνονται με την εισαγωγή σηριακού αριθμού σε όλα τα είδη της εταιρείας, η ταυτοποίηση των οποίων επιτυγχάνεται μαζικά μέσω των κεραιών RFID του συστήματος. Βασικές παράμετροι σχεδιασμού του όλου συστήματος ήταν η δυνατότητα πλήρους αξιοποίησης του φορητού εξοπλισμού σάρωσης κωδικών barcode που ήδη είχε η εταιρεία στην κατοχή της, η δυνατότητα διασύνδεσης της πλατφόρμας εχνηλασιμότητας με το εγκατεστημένο λογισμικό ERP της εταιρείας, ώστε να παρέχει πλήρες υπηρεσίες WMS, και η δυνατότητα επέκτασης του συστήματος, ώστε να δύναται να διαχειριστεί ανάλογες διαδικασίες στις υπόλοιπες εγκαταστάσεις και χώρους παραγωγής της εταιρείας εντός και εκτός Ελλάδος.
Για την εκτύπωση των ετικετών εισάγονται τα δεδομένα των δελτίων εντολής κοπής, δηλαδή τα στοιχεία του είδους, του χρώματος, του μεγέθους και της ποσότητας από το ERP της εταιρείας. Η εισαγωγή μπορεί να γίνει είτε μέσω του user interface του συστήματος RFID ή μαζικά μέσω φύλου Excel. Μετά την εκτύπωση ακολουθεί οπτικός έλεγχος και επιβεβαίωση ή ανέρεση της εκτύπωσης. Παράλληλα με την εκτύπωση των ετικετών για τα παραγγελθέντα ρούχα, παράγεται και το πλήθος των ετικετών σήμανσης για τις λογιστικές μονάδες συσκευασίας των ρούχων. Τόσο οι ετικέτες συσκευασίας όσο και οι ετικέτες των ρούχων αποστέλλονται στη μονάδα παραγωγής της εταιρείας, από όπου τα ρούχα επιστρέφουν με μοναδική σήμανση σε συσκευασίες οι οποίες φέρουν επίσης μοναδική σήμανση. Για την σήμανση των ρούχων επελέγει κωδικοποίηση AN 128 με Application Identifiers 01 GTIN και 21 Serial. Ο συνολικός κωδικός εκτυπώνεται με συμβολοσυρά barcode 2 διαστάσεων τύπου Data Matrix, ενώ εγγράφεται στο ολοκληρωμένο κύκλωμα με κωδικό μήκους 96 bits τύπου EPC-GTIN. Με αυτόν τον τρόπο είναι δυνατή η ταυτοποίηση των ρούχων σε επίπεδο σηριακού αριθμού τόσο μέσω σαρωτών RFID όσο και μέσω αισθητήρων barcode. Επιπλέον, ο κωδικός GTIN εκτυπώνεται και με την κλασική κωδικοποίηση AN 13 για λόγους συμβατότητας με παλαιότερα συστήματα ERP. Για τη σήμανση των λογιστικών μονάδων συσκευασίας επελέγει η κωδικοποίηση AN 128 με Application Identifier 00 SSCC και συμβολοσυρά barcode 2 διαστάσεων τύπου Data Matrix.